Γεια σου Μαρία. Χάρομαι λέτε. Έλα. Χάρομαι λέτε. Γεια σου Χάρε. Πες μας, πόσους μπάφους πίνεις την ημέρα? Εγώ. Ναι. Δεν πει. Άκουσα. Πόσους μπάφους έπινες? Α, καλά είσαι έπειτα. Δηλαδή, Θα με βγάζει πολύ ωραία. ναι, δηλαδή πόση ώρα έπινες? Εγώ. Ναι. Ω. Και όταν μαστούρωνες, τι έβλεπες? Δεν έβλεπα, έμπαινε στον κόσμο μου. Γύρω το μωρέ. Έχεις ταινία να δούμε τη μαλακία. Τώρα τι κάνεις? Τώρα είμαι Facebook. Πες γεια στον κόσμο που σε βλέπει. Στα αρχίδια μας. Τι. Βρεις τους λίγο. Τι να τους πω. Δεν ξέρω. Ούτε κι εγώ ξέρω. Το Facebook σκοτώνει. Δηλαδή, Το ίδιο είναι δηλαδή, γιατί βγήκε αυτό. όταν λες στο Facebook σκοτώνει, τι εννοείς? Σκοτώνει. Δηλαδή, Κάτσε να δω και το λαντάβι. Τι εννοώ, σκοτώνει. οδηγάς Εδώ καθόλου. σκοτώσαμε το κινητό για αυτό το θέμα, κοιτάξτε εδώ αυτό. Το σκοτώσαμε. Α, για το Facebook όλο αυτό, Γιατί άλλο. Δεν φταίω εγώ μου ωραίος άντρας. Στα γυάλα, που είσαι εσύ ωραίος. Δεν είμαι. Όχι. Ναι. Ναι! Εντάξει. Λοιπόν, αυτά έχεις να πεις. Άλλα άλλη μία. Άλλες δύο. Πες γεια, να το κλείσουμε. Στα αρχίδια μας. Από μένα γεια σας. Κάτσε μόλι μου χάλασε. Α! Γιατί το έκανες? Α! Τι μου έβγαζε βίντεο. Η τρελή